Καλησπέρα από το PC Maniacs. Είμαι ο Αποστόλης Καραβίας και σήμερα θα σας παρουσιάσω το laptop της HP της σειράς Pavilion GX 2221 Pavla EV. Το συγκεκριμένο μοντέλο είναι σχετικά φθηνό, κοστίζει γύρω στα 540 ευρώ και είναι η value for money πρόταση της HP. Δεν έχει τίποτα να ζηλέψει στον ανταγωνισμό και είναι ένα πολύ καλό laptop για τα λεφτά που δίνεται. Ας ξεκινήσουμε πατώντας το power button, το οποίο με το που το πατήσουμε ανάβει ένα LED μπλε λαμπάκι για να μας δείξει ότι ξεκίνησε το laptop. Δίπλα ακριβώς βλέπουμε αυτή την ασημένια γραμμούλα η οποία είναι από πλαστικό και διαχωρίζει το πληκτρολόγιο με τα ηχεία. Ενώ δεξιά βλέπουμε πιστοποιήσεις της Dolby και της Altec. Το πληκτρολόγιο είναι πλήρες. Δεξιά βλέπουμε το numpad, κανονικά, τα βελάκια και σχετικά είναι ένα πολύ βολικό πληκτρολόγιο. Το μέγεθος είναι 15,6 ίντσες συνολικά, οπότε δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά αρκεί για γενικότερη χρήση. Σε gaming καθώς και σε γράψιμο δεν βρήκαμε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, ενώ το πληκτρολόγιο είναι σχετικά θόρυβο. Μερικά σημεία που αξίζει να σημειώσουμε είναι το κουμπάκι mute, το οποίο μόλις το πατάμε γίνεται κόκκινο. Προς ένδειξη, το ίδιο γίνεται και με το κουμπάκι του Wi-Fi, το οποίο μπαίνει σε flying mode, δηλαδή λειτουργεί απτήσεις, και ξανανάβει. Κάτι αντίστοιχο δεν υπάρχει στο numlock, ούτε κάποια σχετική ένδειξη στην οθόνη. Αντίθετα, το κουμπάκι caps lock, όταν το πατάμε ανάβει μπλε λαμπάκι και μας δείχνει πότε έχουμε capital γράμματα ενεργοποιημένα. Το touchpad είναι σχετικά ανάγλυφο και έχει μια ιδιαίτερη αίσθηση όταν το χρησιμοποιούμε, κάτι που είναι βαλικό για να καταλαβαίνουμε πού βρίσκεται ο κρέσορας στην οθόνη μας. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να δούμε ότι με δύο αγγίγματα στο συγκεκριμένο βαθυλωματάκι απενεργοποιείται και ενεργοποιείται σε περίπτωση που έχουμε συνδεδεμένο κάποιο άλλο mouse. Τώρα, στην δεξιά πλευρά μπορούμε να δούμε το DVD-ROM, το οποίο σχετικά εμένα μου φάνηκε κάπως χάλια η ποιότητά του, να το πω έτσι, πολύ πλαστικό, άμα δεν το πέσετε στη μέση δεν κλείνει καλά και τα λοιπά. Είναι ένα σημαντικό κομμάτι, αξίζει να σταθούμε πιστεύω. Δίπλα έχουμε δύο λεντάκια. Το πρώτο λεντάκι είναι άμα είναι ενεργοποιημένο το laptop, ενώ δίπλα είναι για το σκληρό δίσκο. Ακριβώς δίπλα τώρα έχουμε μία USB 2, η οποία βολεύει στο συγκεκριμένο σημείο για κάτι μικρό, καθώς αν έχει το εξωτερικό ποντιγιάζ βολεύει, και η θύρα σύνδεσης του καλωδίου ρεύματος, που όταν ανάβει το κόκκινο σημαίνει ότι φορτίζει, ενώ όταν γίνεται μπλε πάνε να πει ότι έχει φορτίσει τελείως. Τώρα στην αριστερή πλευρά βλέπουμε το card reader, μικρόφωνο και ακουστικά. Από δίπλα ακριβώς βλέπουμε δύο USB 3 Super Speed, αρκετά γρήγορες και δουλεύουν κανονικότατα, μια θύρα Ethernet, μια θύρα HDMI για σύνδεση με τηλεόραση και μια θύρα VGA out, η οποία μας δίνει σήμα αναλογικό προς διάφορες συσκευές. Αξίζει να σημειώσουμε ότι στην κάτω πλευρά και μπροστά στο laptop δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο για να δείξουμε, όπως βλέπετε και εσείς οι ίδιοι. Πίσω μεριά είναι σχετικά γυαλιστερή και έχει σαν στρασάκια, τα οποία δίνουν μια διαφορετική εμφάνιση στο laptop της HP, με το λογότυπο στην κάτω δεξιά αριστερά πλευρά της οθόνης να ξεχωρίζει. Η οθόνη είναι σχετικά καλή, αλλά υστερεί πολύ στις γωνίες θέασης, καθώς αν το δείτε από τα πλάγια ή από κάτω ή πάνω αντίστοιχα, αλλοιώνονται αρκετά τα χρώματα, με αποτέλεσμα να μην έχουμε τόσο καλή οπτική εικόνα. Κάτι τέτοιο φυσικά δεν είναι τόσο άσχημο, αλλά θα προτιμούσαμε κάτι καλύτερο. Φυσικά λογισμικό είναι το Windows 8 64-bit. Άλλο κομμάτι που αξίζει να σημειώσουμε είναι τα χαρακτηριστικά του μοντέλου, καθώς μπορούμε να δούμε ότι φοράει έναν Intel Core i3 στα 2,4 GHz, έχει μια AMD Radeon 7670 με 1 GB αυτόνομης μνήμης, 4 GB RAM και 500 σκληρό δίσκο από την Hitachi. Επίσης το laptop δεν τα πάει καθόλου άσχημα σε παιχνίδια. Συγκεκριμένα στο Black Ops 2 είχε πολύ καλές επιδόσεις, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς στην πάνω δεξιά μεριά της οθόνης του laptop, που ήταν κολλημένο στα 60 frames per second.
Βέβαια δεν είναι πάντα και τα frames, καθώς κατεβαίνουν πολλές φορές και κάτω από τα 45, αλλά με ενεργοποιημένο το anti-aliasing αυτές οι επιδόσεις είναι πολύ καλές. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε άλλη μια παρουσίαση από το PC Maniacs.